Αυτό λοιπόν είναι το νέο Triumph Scrambler 1200. Η συγκεκριμένη έκδοση, η XC, η καλύτερη και για το χώμα και για την άσφαλτο. Αν, και για να σας πω την αλήθεια, του ταιριάζει περισσότερο να είναι σκονισμένο. Πάμε να δούμε γιατί. Όπου βλέπετε μπλε ρεζερβουάρ, πρόκειται για την έκδοση XC και όπου χακί για την XC, που οι βασικότερες διαφορές τους είναι στον εξοπλισμό, στην διαδρομή των αναρτήσεων και την διάμετρο του πυρονιού. 250 χιλιοστά μπρος πίσω για την μπλε Scrambler και αντίστοιχα 200 μπρος πίσω για τη χακί, με την διάμετρο του πυρονιού να είναι 47 και 45 χιλιοστά αντίστοιχα. Όπως κιόλας είδατε και θα δείτε περισσότερο παρακάτω, και τις δύο τις οδηγήσαμε σε χώμα και άσφαλτο. Σε μπόλικο χώμα με γρήγορη άσφαλτο. Είναι μια απαραίτητη σημείωση, γιατί το συμπέρασμα θα το σερβίρουμε αβίαστα και είναι κοινό και για τις δύο. Τι αναρτήσεις είναι αυτές, πώς δουλεύουν έτσι προοδευτικά και γραμμικά τα δύο πίσω αμορτισέρ. Αυτό το πράγμα δεν έχει ξαναγίνει στην ιστορία της μοτοσυκλέτας. Εσείς μπορεί να θαυμάζετε τώρα τις όμορφες εξατμίσεις που, ναι, καλά το φανταστήκατε. Σου ζεσταίνουν το αριστερό πόδι, αλλά μπροστά κάλλη την νοικοκυνήλα στο γόνατο θα πρέπει να πει ο γνήσιος, και ας το αφήσουμε αυτό ως έχει, να πάμε παρακάτω. Διότι θέλω να σας δώσω το μυστικό του Scrambler από την πρώτη στιγμή και να τονίσω κάτι που μέχρι να κυκλοφορήσει στο τεύχος του μοτό με την αναλυτική παρουσίαση δεν είχε αναφερθεί από Άγγλους, Γάλλους, Πορτογάλους, Γερμανούς και Αμερικανούς που την είχαν οδηγήσει. Την κρυφή ιστορία που έχουν τα δύο πίσω αμορτισέρ, το πιο κοινό πράγμα που περιμένεις να δεις, το πλέον ξεπερασμένο, μέχρι που ήρθε το Scrambler 1200. Διότι δεν υπάρχει εκεί έξω ναυάτης αυτή τη στιγμή που να έχει εμπειρία από μια τέτοια ανάρτηση που πραγματικά να δουλεύει στο χώμα, πέρα από όσους έχουν οδηγήσει το νέο Scrambler. Δεν υπάρχει κανείς με τέτοια εμπειρία, ακόμη και αν τη δεκαετία του 70 ήταν στα φόρτε του και χοροπηδούσε τις περιφράξεις ανέμελος, γύροντας ταινίες και ακούγοντας το όνομα Steve. Λίγα πράγματα μπορείς να αναπτύξεις σε ένα βίντεο. Στην περιγραφή θα βρείτε το σύνδεσμο για πολύ περισσότερα, αν δεν τα έχετε ήδη διαβάσει το μοτό 2 μήνες πριν. Αλλά εν συντομία, η Triumph δεν πίστευε πως μπορούσε να δώσει σύγχρονα στοιχεία έχοντας δύο αμορτισέρ πίσω. Και έτσι ξεκίνησε να σχεδιάζει το Scrambler με ένα. Αλλά δεν της τέριαζε καθόλου ούτε στην όψη ούτε και σε συμπεριφορά. Μοιράστηκε τον κρυφό της πόθο με την Öhlins, που με τη σειρά τους είπαν πως ήθελαν, έτσι για την ιστορία, να συνεχίσουν την εξέλιξη από εκεί που σταμάτησε την δεκαετία του 70. 2 χρόνια τους πήρε για να φτιάξουν κάτι που όλοι μας έχουμε ξαναδεί. Να πάρουν δηλαδή 4 ελαττήρια, να βάλουν ένα πάνω στο άλλο με διαφορετική σκληρότητα, για να φτιάξουν ένα ζεύγος αμορτισέρ με απίστευτη προοδευτικότητα και γραμμικότητα που, αν υπήρχε 50 χρόνια πριν, δεν θα είχε σκεφτεί κανείς να το αλλάξει για να βάλει πίσω μόνο αμορτισέρ. Ουσιαστικά είναι σαν να πήγαν πίσω στο χρόνο και να ξεκίνησαν ένα νέο βρόχο στην εξελικτική πορεία των αναρτήσεων. It's very, very slippery that first bit when it's wet. Yeah. Which is wrong. Should be thin. Yeah. Ξεκινώντας τις πλούσιες σε οδήγηση μέρες της παρουσίασης, μπλέκουμε μια διαπεραστική υγρασία, βρεγμένους δρόμους και χαμηλή ορατότητα, στοιχεία που μια adventure μοτοσυκλέτα πρέπει να τα έχει για βούτυρο στο ψωμί της, από το γνήσιο το παχύ που αλήφεται και εύκολα.
Πόσοι από εσάς στράβωσαν το χιλάκι τους στη λέξη adventure που μόλις τόλμησαν να ξεστομίσω για την Scrambler? Όσοι δεν έχετε διαβάσει το μότο, σίγουρα και είναι λογικό τι σχέση μπορεί να έχουν τα μεγάλα adventure με το νέο Scrambler 1200. Θα σας το πω πολύ απλά. Δεν θέλει όλος ο κόσμος την καλύτερη προστασία από τον αέρα στα ταξίδια. Δεν θέλει τον όγκο, τα κιλά, να χτυπά το πόδι του στις χειρολαβές στον επιβάτη για να ανέβει στη σέλα, μιας και την τελευταία φορά που έκανε σπαγκάτο υπήρχε ακόμη η Σοβιετική Ένωση. Ή γιατί τέλος πάντων είναι νέος και μοιραίος και τα πολλά μπλιμπλίκια δεν κολλάνε με το φουλάρι στο λαιμό του. Μην τον αλύουμε. Οι λόγοι δεν είναι λίγοι και τα παραδείγματα περισσεύουν. Εκείνοι που ήθελαν μία μικρότερη on-off ήταν πολύ σε αριθμό και η Triumph έπεφτε πάνω του συνέχεια όσο πραγματοποίησε συνεντεύξεις στους ιδιοκτήτες για να δει τι θέλουν από ένα νέο Scrambler. Μάλιστα, αυτό είναι ένα βασικό κομμάτι για τους Άγγλους πριν τη δημιουργία ενός νέου μοντέλου. Και όλοι τους έλεγαν το ίδιο. Δώστε μας μία Scrambler με τεχνολογία και εξοπλισμό να κάνουμε ό,τι και τα adventure, χωρίς όμως τον όγκο. Γι' αυτό και τα όργανα που ένα κομμάτι του μενού είδατε νωρίτερα συνδέονται με κινητό τηλέφωνο και μπορούν να σε καθοδηγήσουν με τους χάρτες της Google. Πρώτη φορά που μια εταιρεία πληρώνει στην Google δικαιώματα. Ούτε η BMW ούτε η Ducati έχουν βάλει το χέρι στην τσέπη. Έχουν τους δικούς τους χάρτες. Για παράδειγμα, το Moto Guzzi V85 TAF που σκραμπλερίζει και μόλις παρουσιάστηκε έχει χάρτες της Here. Η Google πέφτει κομματάκι ακριβή. Η Scrambler της Triumph είναι επίσης η πρώτη μοτοσυκλέτα γενικά που έχει συνεργαστεί με την GoPro για να ελέγχει τις κάμερες από τα χειριστήρια. Προφανώς και αυτό ανήκει στον πρόσθετο εξοπλισμό. Ωστόσο, πρόσθεσε σε όλα αυτά traction control, ABS, LED, παροχές ρεύματος και όλα τα σχετικά και άσε μόνο τις ημιενεργητικές αναρτήσεις στην άκρη, ώστε από επίπεδο εξοπλισμού να μην έχεις καμία διαφορά από την τάση της εποχής για τις adventure σε ένα πακέτο όμως με μικρότερο μέγεθος. Είδατε πως η πρωινή υγρασία μας αποχαιρέτησε τελικά και πως μπροστά μου τώρα πλοηγός που δείχνει το δρόμο και θέτει το ρυθμό είναι ο κύριος Linfoot με μόλις 16 χρόνια αγωνιστικής οδήγησης στο βρετανικό Superbike. Συμμετέχει με Honda βέβαια, αλλά στον ελεύθερο του χρόνο γουστάρει να οδηγεί Triumph και όχι μόνο γιατί είναι Άγγλος. Με τον Linfoot μπροστά δεν θα μείνει χιλιοστό από τον αποστάτη το Marspié μέχρι να τελειώσει αυτό το βίντεο και αυτός είναι ο μόνος λόγος που είπα στην αρχή πως η έκδοση XC είναι καλύτερη και στην άσφαλτο και όχι μόνο στο χώμα. Γιατί έχει μεγαλύτερη υπόσταση από το έδαφος. Αν αυτό το παραβλέψεις και θέλεις ένα Scrambler που ανεβαίνει στη σέλα του χωρίς να τραβάς το μπατζάκι για να περάσει το πόδι σου από πάνω του, ενώ πάει και στο χώμα, αφού το είπαμε, έχει φοβερές αναρτήσεις, τότε ναι, η XC με τις διαδρομές των 200 χιλιοστών είναι μια χαρά και κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Το νέο Scrambler είναι εξαιρετικά σταθερό σε όλες τις εκδόσεις. Παιχνίδι πραγματικό σε απότομες αλλαγές κατεύθυνσης και με μπόλικη ροπή για να μην αλλάζει συνέχεια σχέσεις σε ένα κυβότιο που είναι σαν να μην το έφτιαξε η Triumph ή που η Triumph δεν μας είχε συνηθίσει. Οι σχέσεις κουμπώνουν άψογα, είναι νεκρά, δεν παίζει κρυφτό ανάμεσα στα φουστάνια των υπόλοιπων, ενώ το κυβότιο δέχεται και τα κατεβάσματα αν παίξει σωστά το συμπλέκτη. Οπότε το Quick Shifter που υπάρχει στον πρόσθετο εξοπλισμό είναι μια πολυτέλεια. Ή για εκείνους που ανατριχιάζουν στην ιδέα πως αλλάζουν ταχύτητες χωρίς να πιάνουν τη μανέτα. Right, can you come back to your group please? Yeah, and then we'll change, and then you go to, and then press in, okay, and then you go off-road. Try the off-road because it is slippery, okay, right, and then that'll save you, and later on,
Μία ημέρα ήταν αποκλειστικά αφιερωμένη στο χώμα, ξεκινώντας με μπόλικη ομίχλη μετά από ένα βράδυ έντονης βροχής. Αυτό που η κάμερα δεν μπορεί να πιάσει είναι η απίστευτη γλίτσα που είχε ο κατά τα άλλα ομαλότατος χωματόδρομος. Τις χωμάτινες καταβολές του Scrambler τις αγάπησα από εκείνη τη στιγμή, όταν με σαφήνεια έδειχνε τα όρια. Πριν αποδείξει πως στα νεροφαγώματα και στις πέτρες περνά χωρίς να σου φεύγει το τιμόνι από τα χέρια, χωρίς να χοροπηδά πίσω σαν νεαρό κατσίκι. Αποδεικνύοντας έτσι πως οι Εγγλεζάρες πέρασαν 2 χρόνια με τους Σουηδούς της Όλινς δουλεύοντας και όχι πίνοντας μπύρες. Το traction control δεν είναι το κορυφαίο που υπάρχει, όπως αντίστοιχα και το ABS. Ιδιαίτερα απέναντι σε εκείνο της Bosch που έχουν πλέον τα νέα GS για παράδειγμα και είναι σαν να ξεγελούν τους φυσικούς νόμους. Η Continental που προμηθεύει την Triumph δεν έχει φτάσει ακόμη σε αυτό το σημείο. Σε κάθε περίπτωση όμως το ABS είναι εξαιρετικό στον άσφαλτο και δεν σου δημιουργεί ζητήματα στο χώμα, αν ο ρυθμός σου είναι έως και γρήγορος. Για πιο πάνω από αυτό το πράγμα αλλάζει. Ο κινητήρας δεν είναι φυσικά νέος, προέρχεται από την Bonneville και περιλαμβάνει και μία στάση στο Thruxton, αλλά οι αλλαγές που έχει δεν είναι λίγες. Ωστόσο, δεν θα σας κουράσω άλλο. Το Moto έχει εκδώσει ένα κείμενο 6-7 λέξεων που μπορείτε να διαβάσετε με την ησυχία σας, ενώ πολλές πληροφορίες θα βρείτε και στο motomag.gr. Το link είναι στην περιγραφή. Αυτό ήταν λοιπόν. Ελπίζουμε να σας άρεσε η παρουσίαση του νέου Triumph Scrambler. Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι και εμείς θα αφήσουμε λίγο το βίντεο να παίζει. Αν θέλετε, μείνετε να το δείτε.